Ναι, ξέρω τι θα μου λέτε. Γιατί είχες τόσο καιρό να κάνεις βίντεο. Τόσο καιρό, 2 μήνες είχες να ανεβάσεις βίντεο, μπλα. Ξέρετε, είναι καλοκαίρι. Τι να κάνω, να μην πάω διακοπές. Και αυτός ήταν ο λόγος που δεν ανέβαζα βίντεο. Λοιπόν, και σήμερα έγινε αυτό που περιμέναμε όλοι πάρα πολύ καιρό. Ήρθε το νέο PC και θυμάστε τι σας είχα πει. Θα κατεβάσουμε GTA και 5M. Και να το. Απλά τώρα δεν είμαστε στο 5M, το έχω εγκαταστημένο. Μπήκαμε τώρα λίγο GTA, δεν νομίζω να σχαλάει. Λοιπόν, έπαιζα, να σου πω την αλήθεια, εντάξει θα το πω. Έπαιζα και μόνος μου χωρίς να ανεβάζω βίντεο. Αλλά εντάξει, τι να κάνω, να μην παίξω λίγο κι εγώ. Κάτσε να σιγουρευτούμε ότι ανεβάζει βίντεο. Ναι, ωραία. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Και στο σημερινό βίντεο, όπως είπα, θα παίξουμε GTA. Αλλά πώς? Για να δείτε ότι έπαιζα κιόλας, τα πάντα που έχω. Έχω βρει κάποια cheats εδώ πέρα που πατάς και γράφεις cheat code. Και κάποια άλλα πράγματα για να είσαι αθάνατος, για να πηγαίνεις όπου θέλεις. Αλλά τώρα, στο σημερινό βίντεο, θα κάνουμε την αρχή. Θα παίξουμε GTA, κανονικά. Και σε επόμενο βίντεο, ίσως να κάνουμε και όλα τα άλλα. Οπότε, δεν θα πάρουμε αυτό εδώ το αμάξι, θα πάρουμε το δικό μου που βρήκα εγώ. Ταράν! Από ό,τι βλέπω, κι ας μην έχει το σήμα, είναι ένα BMW, μοιάζει κιόλας. Μοβ. Εντάξει, πάει καλά, δεν μπορώ να πω. Είναι, όμως εγώ το φυλάω έτσι γιατί είναι για την ομορφιά. Και, οπότε ναι, πάμε να κάνουμε, πάμε να κάνουμε καμιά βόλτα και μετά να μας κυνηγήσει και αστυνομία. Τι νομίζατε, δεν τα ξέρω αυτά τα κόλπα? Τι είπες εσύ εκεί πίσω? Εσύ εκεί πίσω, τι είπες? Βασικά, όχι, αυτός εκεί πέρα θα την πληρώσει τώρα. Να σου πω, είναι αυτή. Τι θέλεις, κάτσε κάτω. Τι κοιτάς? Οπα, κοπέλα θέλει να παίξει box. Έλα, πάω. Τι έγινε, πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Οπ, κάτσε κάτω. Λοιπόν, και κοιτάξτε τώρα, θα σας κάνω τη χάρη. Θα σας δείξω σήμερα τα cheat. Σχεδόν όλα. Λοιπόν, κοιτάξτε. Όχι ρε, έρχεται αυτός ο παππούς ρε. Τι θες ρε παππού? Ένα λεπτό γιατί νομίζω ξέχασα και τα codes. Ωραία. Θα σας δείξω τον τρόπο πώς να γίνετε αθάνατοι. Πηγαίνετε εδώ πέρα και γράφετε painkiller. Και κοιτάξτε κάτω, είσαστε αθάνατοι για 5 ολόκληρα λεπτά. Κατεβαίνετε. Ναι, αστυνομία, πυροβόλα. Καμπουμ. Τι έγινε? Δεν χάνουμε, δεν πεθαίνουμε. Αστυνόμε, έλα εδώ, έλα πάω, κάτσε κάτω. Αστυνόμε, έλα εδώ, αστυνόμε. Ωραία, άντε, θα κάνω κι άλλο. Σήμερα θα δείξουμε τα χώρια. Πηγαίνετε στα cheats και γράψτε... Ναι, γράψτε hot hands. Ψου. Γίτσες μου. Ναι, αστυνόμε, κοίτα κάτι. Οπ. Και ανατινάζονται. Αλλά δεν γίνεται μόνο στα αμάξια. Τι πήγες να κάνεις? Άντε κάτσε κάτω ρε. Άρε, τι με έχει πιάσει η μύτη μου, Παναγία μου. Αστυνόμε, τι νομίζω ότι θα με έσπρωξες? Καμπουμ. Κάτσε να κάνουμε λίγο μπάνιο γιατί έχουμε γεμίσει τέτοιο. Τώρα δεν ξέρω αν αυτό θα μου κατεβάσει το βίντεο. Σε ελπίσουμε να μην το κατεβάσει. Λοιπόν, καμπουμ. Κάτσε κάτω κύριε αστυνόμε και εσύ καμπουμ. Δεν θέλουμε όμως αυτό να γίνει στα αμάξι μας. Οπότε την κάνουμε από εδώ. Ας τολμήσει να με ακολουθήσει κάποιος. Ας τολμήσει, μόνο αυτό σας λέω.
Μπιπ μπιπ. Ρε ξετία σου τράκα τα αμάξι μου. Τώρα εσύ θα την πληρώσεις γι' αυτό. Άρε, έλα ρε. Άιντε κάτσε κάτω. Τώρα αν χτυπήσω και έναν αστυνομικό, πάει και τα αμάξι μου γιατί είναι κοντά να την αχτεί και αυτό. Με αυτό σου πέθανε. Λοιπόν, πάμε. Ήρθε η ώρα να πάει τερμαγκάζ για αυτό το αμάξι. Ναι. Είμαι ο καλύτερος οδηγός, δεν έχω τρακάρει ούτε μια φορά. Τα αμάξια μου τα προσέχω σαν τα μάτια μου. Ούτε μια φορά δεν θέλω να σπάσουν. Το βλέπετε? Τέλος δεν είναι τα αμάξι, ούτε μια γρατζουνιά. Βασικά εντάξει, αυτό έγινε κατά λάθος. Εντάξει, μια γρατζουνιά βασικά έχει, ναι. Λίγο αληφούλα θέλει και έφτιαξα. Ναι, μια αληφή. Καμπούμ! Τι, με πυροβολάς. Α, μου σκάσαν λάστιχο ρε. Κοίτα ρε. Τώρα θα σου πω εγώ. Πάμε. Για ένα λεπτό. Όχι ρε φίλε. Επέστρεψα. Πάμε τώρα μαγκάζια. Ωραία. Δεν μου δίνετε κι άλλη επιλογή. Αφού με λένε μπισκείς, δηλαδή είμαι hitman κι εγώ, οπότε μπαμ 1, μπαμ 2, μπαμ 4, έχει φωτιά, ωραία, κοίτα, φύσα Φράνκλιν, φύσα τα μάξι ρε, αν το δείξω μέσα στο νερό, θα ελπίσουμε να έχει λογική και λίγο. Δεν πήγε καλά. Ωραία, ξέρετε τι. Το αποφάσισα. Σήμερα θα σας δείξω όλα τα κόλπα που μπορείτε να κάνετε. Δεν θα παίξουμε τώρα ακριβώς GTA. Θα σας δείξω κάποια κόλπα. Αν πατήσετε το μη στο πληκτρολόγιο, σας βγάζει ένα μενού εδώ πέρα. Λέει Frank. Αλλά ναι, περιμένετε. Για να σας χάσει αστυνομία, πηγαίνετε εδώ πέρα και γράφετε αυτό. Εγώ το λέω Loud Get Up. Και χάνει ένα-ένα πάνω τα αστέρια σας. Κι άλλο. Έχει μείνει ένα αστέρι. Και καμπούμ. Τι με κοιτάζει ρε. Εντάξει, αστυνομία, ηρεμία. Έλα. Κάτσε ρε. Πότε ανέβηκα κιόλας 2 αστέρια. Ωραία. Όπως λέγαμε, πατάτε το μη, πρέπει να μην σας κυνηγάει η αστυνομία για να το κάνετε αυτό. Πατάτε το director mode. Πατάτε select και ok. Και τώρα σας εμφανίζει κάπου μαγικά, όσοι το ξέρετε είστε OG. Λοιπόν, εδώ πέρα σας έχει πάρα πολλά πράγματα. Για αρχή έχει τα settings. Μπορείτε να γράψετε τι μέρα θέλετε να είναι. Εγώ ας πούμε θέλω να είναι midday, ξέρω εγώ, morning. Βάλτε το morning. Ωραία. Και εδώ πέρα είναι τα γραφικά που τα settings. Λοιπόν, θα είμαστε θάνατοι για πάντα. Θέλω να βάζουμε φωτιά. Αυτά εδώ είναι για να τεινάζονται. Ακουμπάς κάτι να τεινάζεται. Απλά δεν θα το βάλω γιατί συνέχεια μου σπάει τα νεύρα. Super jump. Το πατάς και έχεις πολύ μεγάλο jump. Λοιπόν, τα πάντα, ναι. Ωραία. Και τώρα, εδώ έχει να βάλεις ό,τι skin θέλεις. Κάποια πρέπει να τα ξεκλειδώσεις. Εγώ βάζω το δικό μου, το τέλειο αυτό skin από το GTA Online. Σαν τα μάγουλα μου λέγονται. Ωραία. Εδώ έχετε όλα όπλα. Λοιπόν, αλλά εγώ δεν θέλω να είμαι εδώ πέρα. Πάω στο locations και πού θα πάω.
Θα πάω στο στρατόπεδο. Καλά άκουσες, στο στρατόπεδο. Κάτσε να δω μία πάλι, μήπως. Ωραία. Ωραία. Οπα, το ξεχάσαμε αυτό. Λοιπόν, ξέχασα να βάλω να μην είμαστε καταζητούμενοι. Τέλεια. Λοιπόν, και μπαίνεις μέσα στο στρατόπεδο και δεν σε κυνηγάει κανείς απολύτως. Ναι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, να και το first person. Wow, τι έκανα ρε. Τι κάνει ρε. Όταν γυρνάει πίσω ο παίχτης μου. Αχ, θα τρακάρω Παναγία μου. Και θέλω να σας αναφέρω και κάτι άλλο. Έχουμε κολλήσει στους 45 γραμμένους. Πάμε λίγο να φτάσουμε 50. Άλλους 5 θέλουμε για να φτάσουμε 50. Δεν είναι κάτι δύσκολο. 5 εγγραφές είναι, πατήστε και ένα like και με βοηθάτε πάρα πολύ. Ωραία, πίσω στο θέμα μας τώρα. Μπήκαμε στο στρατόπεδο. Γιατί όμως? Πάω εδώ πέρα και παίρνουμε τη ρουκέτα. Πάντα ήθελα να πάρω αυτό που βλέπετε εκεί πέρα στο βάθος, το μεγάλο. Αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο και να πετάξει και επειδή πάνω από το στρατόπεδο έχει όποιος παίρνει τα αεροπλάνα του ρίχνουν βόμβες. Και για το πάρεις αυτό, να το είδατε. Αχ, φύγε. Ναι, ελπίζω να καταλάβατε τι εννοώ. Αυτό ακριβώς εννοούσα. Και τώρα με νευριάσατε. Εσύ ειδικά εκεί πάνω. Σου πω εγώ τώρα. Τι πυροβολάς ρε. Καίγεσαι. Να τι έλεγα. Δείχνω σε κάποιον. Καίγεται ζωντανός. Λοιπόν. Τώρα είμαι ζεστός. Χθες απέφευγα τις βόμβες. Τώρα είμαι ζεστός. Έρχεται τάγκ. Ηρεμία πάνω απ' όλα. Ναι, σήκωσε το. Πάμε λίγο πιο γρήγορα. Πάμε, σήκωσε το. Σήκωσε το ρε. Όχι. Έλα. Είμαι ζεστός τώρα ρε φίλε. Λοιπόν, δεν πειράζει. Έχουμε και λέμε. Πολύ στρατιά ρε παιδί μου. Τα τάγκς είναι τα πιο σπαστικά. Λοιπόν, κάτσε καλά ρε. Κάτσε καλά κι εσύ ρε. Κάτσε καλά. Ρε, με πυροβολάς ρε. Κάτσε κάτω ρε. Κάτσε κάτω που πυροβολάς κιόλας. Πες μου ότι τώρα το τάγκ θα με πυροβολήσει να τρελαθώ έτσι. Good boy. Ούστα από εδώ τάγκ. Ούστα από εδώ. Αυτό εκεί πάχ. Μου κατέστρεψε το ελικόπτερο που μόλις πήγα να πάρω. Θα δεις τι έχει να γίνει. Ξαπέρνα από εδώ και θα σου πω εγώ. Τι πυροβολάτε ρε. Δεν καθίστε κάτω να καείτε ρε. Άιντε από εδώ. Με πυροβολάτε κιόλας. Λοιπόν, θα κάνουμε τον θέρμανση. Λοιπόν, πάμε, πέτα ρε, πω. Είναι όντως δύσκολο να το πετάξεις. Είμαι ζεστός τώρα ρε φίλε. Ωραία, και αφού δεν με πιστεύετε μισό. Αυτό είναι που είναι full δύσκολο να το σηκώσω. Φανταστείτε με το άλλο που είναι πιο ελαφρύ και με πυροβολούσανε. Τις ρουκέτες εννοώ. Πόσο δύσκολο θα είναι με αυτό. Πάμε να κάνουμε μια δοκιμή όμως. Ακόμα δεν πρόλαβα να το βάλω μπρος. Μου το σπάσαν. Τώρα θα σου πω εγώ. Εσύ. Ναι, δεν σε βλέπω. Πού πήγε άραγε. Πού πήγε. Λοιπόν, να προσπαθήσω να πάρω αυτό εκεί πέρα. Κάτσε καλά που πυροβολάς κιόλας. Κι δεν βάζετε μυαλό εσείς. Δεν βάζετε. Καλά, είστε σοβαροί τώρα. Εσύ εύχομαι από εκεί πάνω να πέσεις τόσο άσχημα, να πάρει φωτιά εκεί πάνω, να μην μπορείς να ανασάνεις.
και συνεχίσει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, έλα, ελικόπτερο, είμαι ειδικός στο να πετάω. Μόνο να μην μου το σπάσουνε. Μόνο αυτό, δύσκολο είναι. Ήδη βγάζει καπνούς, ακόμη δεν το σήκωσα. Έτσι και έρθει πάλι αυτό το μικρό το αεροπλανάκι με τις ρουκέτες. Ωπα ρε. Ναι καλά, εδώ πέρα είναι. Αυτό το έψαχνα, το είχα δει. Αυτό εδώ το μέρος, όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Please μην εδώ πάνω, ωραία. Και, σήκω πάνω ρε, σήκω. Ωραία. Τα καταλάβετε γιατί. Όχι, μη πέσεις. Να. Καλησπέρα. Πώς θα μου ρίξει από εκεί, πρέπει εγώ να ανέβω για. Κάτσε κάτω ρε. Κάτσε καλά που μου ρίχνεις κιόλας. Σαν δεν τρέπεσαι λίγο. Δεν σπάει και το τζάμι να μπούμε μέσα. Τότε, αφού δεν σπάει το τζάμι, θα μπούμε αλλιώς. Ξέχασα ότι έχω super jump. Δεν έπαθα τίποτα. Τέλεια, εγώ περίμενα να πάθω κιόλας. Παμ. Είδα από εδώ που πυροβολάς. Από εδώ πέρα, από ό,τι είδα. Και φυσικά και θα ήταν κλειστή. Καλά, είμαι χαζός. Ότι είμαι χαζός απλά. Λοιπόν, τέλος πάντων. Πάμε και σε κάπου άλλο τώρα. Πού ήταν εκεί πέρα που πήγε? Νομίζω ήταν εδώ. Εδώ ήτανε. Που είχε ένα νησάκι, κάτι. Όχι, αλλά και αυτό είναι πολύ καλό μέρος. Παίρνεις τη μηχανή. Βάλε και κράνος να είμαστε σίγουροι. Καλό, όχι ότι θα μας σώσει αν πέσουμε από εδώ πάνω, αλλά τέλος πάντων. Ανεβαίνεις εδώ. Ωραία. Και τώρα, άκου τι κάνεις. Παίρνεις φόρα. Τι φόρα, τέλος πάντων τώρα. Πηγαίνεις πίσω, τερμά. Και καμπουμ! Κάνεις ένα backflip. Κάνε δεύτερο. 2 backflip, είναι βαριά η μηχανή και σαβουδιάζεσαι επειδή πέφτεις από πάρα πολύ ψηλά. Πόσα κόκαλα έχω σπάσει. Αν ήταν εδώ ο Γκάντζαρ και είχε δει πόσα κόκαλα έχω σπάσει. Πού είναι η μηχανή μου ρε? Ρε φέρ τη μηχανή μου ρε. Που απλά μου την έδωσε στο game και θεωρείται δικιά. Ωραία. Πάμε. Πέτρα, να το συζητήσουμε. Πού πάει η Πέτρα ρε? Ρε ας τη μηχανή μου ρε. Μηχανή μου ρε Πέτρα. Κάτσε εδώ. Φύγε από εδώ ρε Πέτρα. Φύγε από εδώ ρε Πέτρο. Ο Πέτρος. Κοίτα εδώ ρε, ένα backflip θέλω να κάνω και... καλά, τώρα έχετε για βρυσούλες για τη μηχανή μου. Αν τη βρούμε, τρυπήστε μου τη μύτη. Βασικά θα τη βρούμε, οπότε μην μου τρυπήσετε τη μύτη σας παρακαλώ. Να τη. Αν είχα βάλει και slow motion. Λοιπόν, πάμε. Τέρμα γκάζια πάνω στο βουνό με ένα μοτόρι. Τέρμα γκάζια πάνω στο βουνό. Καλά πήγε αυτό, καλά πήγε, καλά, πολύ καλά πήγε αυτό, καλά. Τι κάνω ρε, ούτε καν έχω πατήσει φρένο και ούτε καν έχω πέσει μέχρι στιγμής. Πω καλά, πιστεύω δεν θα πέσω ποτέ. Πάμε τέρμα τα γκάζια, τέρμα. Τελικά έπεσα. Λοιπόν, πολύ αίμα ρε παιδί, πολύ αίμα. Πάμε. Καντάκρι ρε. Ο Μπρο πέθανε, απλά τον πάτησα λίγο και πέθανε. Ρε, πού νομίζω ότι θα πας ρε χοντρούλι. Χοντρούλι. Δεν θα σου δείξω γιατί θα ακουστεί. Χοντρούλι, κάτσε κάτω. Εσύ εδώ πέρα. Έλα. Τι θες. Οπ, παλιόγερε.
ρε, και εσύ θες. Πάρτα κι εσύ, πάρτα κι εσύ, κάτσε κάτω. Φορτά μα έξω τώρα. Έτσι, επειδή είναι ωραίο. Τι ωραίο χάγεναλα. Όπ, ένα καμπριολέ. Καμπριολέ, φέρτε εδώ το καμπριολέ, δικό μου το καμπριολέ. Πάμε με το αγροτικό. Έλα ρε, πήγαινε λίγο πιο γρήγορα ρε. Κοίτα εδώ ρε. Δημιουργούμε κίνηση με αυτό το αμάξι. Τι ήθελα και το πει. Γι' αυτό ακολουθάω και άλλο στο καμπριολέ. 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 Κατέβα κάτω καμπριολέ. Ω, γεια σου φίλε. Έλα, πάμε βόλτα. Τι με κοιτάς ρε. Θα στην ανάψω. Τα θέλεις τώρα και τα πάθες. Να κοιτούς έτσι. Αΐντα από εδώ. Λοιπόν. Και επειδή βαριά να σε έχω δίπλα μου. Κατέβα κάτω. Άντε να κλείσει η πόρτα. Γιατί είναι τόσο ψεύτικο. Τόσο. Πάμε. Πάμε. Κολύμπαμε. Κολύμπαμε. Μπιμπιπ ρε. Μπιμπιπ. Λοιπόν. Έχει αυτό από πίσω να το κλείσουμε. Με βαράει πολύ ο αέρας. Έχει να το κλείσουμε από πίσω ή δεν έχει. Πού να έχει. Το έχουν σπάσει στα αμάξι. Ρε τι θα τους κάνω αυτό. Αυτό το αμάξι μου αρέσει πολύ. Τι κάνει. Τι. Σε μένα το κάνεις αυτό. Σε μένα το κάνεις. Όχι, το ξέχασα αυτό τι. Τα αμάξι. Κοίτα εδώ ρε φίλε. Αυτόν πυροβόλησα. Το αμάξι πήρε φωτιά. Λοιπόν, θα πάω τέρμα γκάζια για να σβήσει η φωτιά. Πάμε. Φου, φύσα. Τώρα ξαφνικά δεν υπάρχει φωτιά. Υπάρχει. Αχ! Είδατε, με το που τράκαρα έσβησε η φωτιά για κάποιο λόγο. Τα αμάξι εντάξει. Μια χαρούλα είναι. Κοίτα δώρα με τον άμπαλο. Εντάξει τώρα εσύ αξίζει να πάρεις φωτιά. Λοιπόν, πάμε τέρμα γκάζια. Τέρμα γκάζια. Κάνε άκρη παππού. Παππού κάνε άκρη. Πήδηξε. Όπα, sorry φίλε μου, κατά λάθος. Ο κάρμα ήρθε και με χτύπησε. Άντε ρε, πάτε όλοι στην αντίθετη λωρίδα. Δεν καταλαβαίνω γιατί. Σίγουρα είναι αντίθετη αυτή η λωρίδα. Το ίδιο αμάξι έχει αυτός, απλά είναι καθαρό. Τι νομίζεις θα μου τη γλιτώσεις. Δεν κουνιέται ρε. Έλα πίσω ρε. Νομίζω ότι θα φύγεις κιόλας. Πού νομίζεις ότι θα πας. Μπροστά μου ήσουν. Πόσο μακριά νομίζω ότι θα πας. Good girl. Κατέβα τώρα κάτω από τα αμάξι. Δεν είναι το ίδιο. Αυτό είναι το αγαπημένο μου. Δεν πήγα να φάω και σκάμ κιόλας. Να το. Φύγε από τη μέση ρε. Γιατί ξανά κλείσε ρε. Σου παγώ να κλείσεις. Κοίτα ρε. Τι πρέπει να το έχω πατημένο μέχρι να... Δεν ανοίγει ρε. Τι έπαθε. Τέλος πάντων το πως και να έχει χάλασα. Λοιπόν, να πηδήξω κατευθείαν μέσα στο στρατόπεδο. Παίρνω φορά, στρίβω το μοτόρι και... Έστριψε μόνο το αμάξι. Λοιπόν. Ωραία, να το σπίτι, επιτέλους ρε. Λοιπόν, θα πάω μαζί με το αμάξι. Γιατί ήταν ωραίο. Να το. Κλείσε τώρα. Λοιπόν. Όπα, έχουμε επισκέψεις στο σπίτι. Το ελληνικό μου το σπίτι. Γιατί έχει μια σημαία. Αμερικάνικη σημαία. Άλλη σημαία αμερικάνικη. Τι είναι αυτό. Τώρα θα τις φας. Στο σπίτι μου. Στο σπίτι μου, ρε! Έχει κι άλλους από πίσω. Ήμουν σίγουρος. Πού νομίζετε ότι θα πάτε. Για έλατε εδώ. Για έλατε εδώ που νομίζετε ότι θα φύγετε κιόλας. Για έλατε εδώ ρε. Για έλατε εδώ. Πού πάει αυτό το σκύλι. Αυτός που πάει ρε.
Φίλε, είσαι μπροστά μου, τι θα κάνεις? Θα καείς κάτω. Ένα hot dog. Πεις να μου ξεφύγεις. Άρε, τι θα σου κάνω εσένα. Άρε, τι θα σου κάνω εσένα. Λοιπόν, με αυτό το αμάξι ήρθατε ρε. 5 άτομα με αυτό το αμάξι ρε. Στη λεωφόρο παίζει να έχει 80.000 αμάξια από πίσω σας τόσο αργά που πηγαίνει. Ναι, το κλέβω τώρα εγώ αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, επειδή δεν έχω μπλε μπογιά για να το βάψω, βάψ' το πορτοκαλί και πέτα το στη θάλασσα. Δεν μπορώ να πηδήξω, οπότε καμπουμ! Τώρα πήδηξα. Άιντε, θα φέρετε και σάπια αμάξια στο σπίτι μου. Θα βάλετε κι άλλη σημαία. Σαν δεν τρέπεστε, λέω εγώ. Σαν δεν τρέπεστε, βρωμιάριδες. Σαν δεν τρέπεστε. Είμαι παρκουρίστας εγώ. Εξαφανίστηκε ο φίλος που ήταν εδώ. Και μια βάρκα χαλαρά. Τι λέει, καλησπέρα. Ένα πουλί. Ή γλάδος είναι αυτό, γλάδος. Λοιπόν, ξέρετε τι. Λοιπόν, αυτό δεν πρέπει να με δει τώρα που θα το κάνω αυτό, αλλά. Έλα, σκάσε βόμβα, σκάσε. Εν τω μεταξύ ήτανε, όπα, τι είναι αυτό. Κάτσε. Αυτό δεν δούλεψε σωστά. Βασικά, από πού εμφανίστηκαν πάλι αυτοί ρε. Από πού εμφανίστηκατε ρε. Στο καλό. Εντάξει, το σπίτι πήρε λίγο φωτιά, όχι ότι με νοιάζει κιόλας. Εντάξει, ο πάνω όροφος μόνο αξίζει. Καίγονται λίγο τα πάντα. Κάτσε, κάνει πολύ κρύο, κάτσε λίγο να ζεσταθώ. Καλά, με δουλεύετε τώρα, Αυτός. Μου κάψατε τα αμάξι. Μου κλέψατε τα αμάξι. Τώρα είναι που θα κάψω κι εγώ το δικό σας και θα ζεσταθώ κιόλας. Αυτό και βασικά, μέχρι να μην ανατιναχτεί, θα το κλέψω και θα πάω να πάρω άλλο. Θα κλέψω ένα αμάξι, που με αυτό το κλεμμένο αμάξι θα πάω να κλέψω ένα αμάξι. Όσοι κατάλαβαν. Πάμε και φέρεις πίσω. Ωραία. Όπα, πρέπει να κοιτάω μπροστά μου όμως. Εντάξει, τουλάχιστον έσβησε η φωτιά. Λοιπόν, εδώ δεν έχει όμως καλά αμάξια. Πρέπει να βγούμε στην εθνική με το σαραβαλάκι. Λοιπόν, για αρχή, αν πυροβολήσω τώρα θα φύγουν όλοι μακριά. Οπότε, άρε, είμαι ο καλύτερος στην οδήγηση. Λοιπόν, είμαι προμηθευμένος. Έχω και μία βόμβα. 3-2-1 καμπούμ. Εντάξει, με το που το είπα. Ελπίζω να πηγαίνω σωστά, Η εθνική είναι από εδώ ή κάνω λάθος? Από εδώ είναι, αλλά γιατί έχει περισσότερο δρόμο. Δεν βαριέσαι, άιντε πήδα ρε. Κι εγώ που νόμιζα ότι δεν είναι εθνική αυτό το πράγμα ρε. Άρε. Σου πω εγώ τώρα. Θα σου πω εγώ, κατέβα από τα αμάξι ρε. Κατέβα από τα αμάξι ρε. Έχεις το καλό σου και εσύ έχεις το καλό σου. Τι θα κάνεις, φύγε από εδώ ρε μπαμπόγε ρε. Έτσι, good boy να φοβάσαι. Λοιπόν, αν δεν κάνω λάθος, πριν εδώ πάνω είναι η εθνική, αλλά εγώ έπρεπε να στρίψω ρε. Λοιπόν, πάμε, κόψαμε λίγο δρόμο και καμπούμ, βγήκαμε πάλι στο δρόμο. Ναι. Εντάξει, δεν είμαστε ίσως. Λοιπόν, το αμάξι μια χαρά κι αυτό, αλλά θέλω καλύτερο. Φύγε από τη μέση κιόλας.
Φύγε από τη μέση μου, σου πάω στα λάστιχα. Κάτσε κάτω τώρα. Με καμένο αμάξι. Πες να μην ακούσατε τίποτα. Παίζει να ακούσατε έτσι όπως το βλέπω. Το γατί ρε! Το γατί ρε! Θα σου πω εγώ. Πάτσε στο γατί και νομίζω ότι θα ξεφύγεις. Κατέβα τα αμάξι τώρα. Όχι, λάθος αμάξι. Αυτό το αμάξι θέλω. Κατέβα κάτω. Πάτησατε το γατί. Και τι νομίζετε? Ότι θα βγείτε ζωντανοί? Όχι, ο άλλος κάηκε. Επειδή πάτησε το γάτο. Το αμάξι μου. Αυτή μου πήρε το αμάξι. Μου πήρε το αμάξι. Έχεις το θράσος και μου παίρνεις το αμάξι. Φύγε από εδώ, μισά να την άξω σαν τώρα. Έχεις το θράσος και μου παίρνεις το αμάξι. Όχι. Αν δεν κατέβεις τώρα από το αμάξι μου. Τώρα όμως πάρ' τα κάτω γιατί σου έδειξα και σφαίρα. Σου την έδειξα τόσο καλά τη σφαίρα. Δεν ξέρω με ποια λογική έγινε αυτό, μη με ρωτάτε. Το αμάξι μου τώρα, κοίτα εδώ ρε. Λοιπόν, αυτή τη φορά, ναι, τίποτα, έμεινα λίγο έτσι γιατί είδα ένα σπουργίτη έξω στο μπαλκόνι. Όχι στο GTA, στην κανονική ζωή ρε, ποιο GTA. Ωραία, στρίψε. Ουχου! Ούτε γάτα, ούτε ζημιά. Ναι. Να. Και επειδή είμαι και τέλειος οδηγός θα το βάλω σε first person. Κόψτε. Ναι. Λοιπόν, δεν έχω κάνει editor, τέλος πάντων. Δεν έχω κάνει editor, τι λέω. Ναι. Λοιπόν, εσύ δεν θα πας στο σπίτι μου. Όλα καλά. Καλησπέρα. Καμπούμ. Κάτσε γιατί θα έχει και άτομα μπροστά και θα φύγουν αυτοί. Το παίξουν έξυπνοι. Τελικά δεν έχει άτομα. Μια χαρά. Δεν έχει άτομα. Τέλεια, μια χαρά. Και νομίζω πως εδώ πρέπει να λήξει αυτό το βίντεο. Και αυτό ήταν το βίντεο, guys. Αν θέλετε περισσότερα βίντεο, πάτε σε ένα like και subscribe. Και τα λέμε αυτή τη φορά πράσινα μήλα.